Καλησπέρα Μιχάλη, η ομάδα μας νίκησε, έστω και στην παράταση. Μίλησέ μας για το παιχνίδι, πώς ήταν, πώς το αντιμετωπίσατε. Καλησπέρα. Όπως φάνηκε ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Εμείς με όλα αυτά που έχουν προηγηθεί και την προηγούμενη εβδομάδα, ενώ είπαμε ότι πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι, να μην χάσουμε το μυαλό μας, γιατί η Βέρεια είναι μια ομάδα που έχει παλέψει όλα τα παιχνίδια. Δεν ήρθαμε με συγκέντρωση στο γήπεδο και μας πήρε ουσιαστικά χρόνο να καταλάβουμε ότι είναι ένα παιχνίδι Α2 που κανένα παιχνίδι στην Α2 δεν είναι εύκολο. Και έτσι δυσκολευτήκαμε αρκετά να κερδίσουμε μια σκληροτράχηλη ομάδα, μια ομάδα η οποία ήρθε εδώ χωρίς να έχει να χάσει τίποτα. Και κατάφερε να μας ζωρίσει αρκετά, να πάει το μάτι στην παράταση και να είναι αρκετά ανταγωνιστική σε όλο το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, εγώ θέλω να δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά, στους παίκτες, γιατί ήταν αρκετά δύσκολη και περίεργη η προηγούμενη εβδομάδα. Καταφέραμε να μην έχουμε απώλειες σε ένα τέτοιο παιχνίδι και να πάμε παρακάτω βλέποντας συνέχεια με αισιοδοξία και σκοπεύοντας σε ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ.